Σωτήρη, ξεκίνημα νέας χρονιάς για την ομάδα της Περίστασης. Ξανά πολλά νέα πρόσωπα, νέα παιδιά, αλλά και η εμπειρία υπάρχει στην ομάδα. Ναι, είναι όπως τα λες. Βέβαια, το νέα πρόσωπα είναι λίγες οι προσθήκες που έχουμε. Έχουμε σχεδόν εδώ και 3 χρόνια την ίδια ομάδα. Για μένα, για κάθε προπονητή, όπως ξέρετε, είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Μπήκανε μερικές προσθήκες, 2-3 παιδιά. Υπάρχει φοβερά μεγάλος ανταγωνισμός, όπως δηλαδή και σήμερα. Έχουμε 22 παίκτες, να μην πω εισάξιους, αλλά σχεδόν εισάξιους. Και αυτό είναι πολύ καλό για μένα, να έχω ευχάριστο προβληματισμό για το ποιος θα παίξει. Υπάρχει διάθεση από τα παιδιά, υπάρχει η όρεξη και όπως βλέπετε μες στο γήπεδο είμαι σούπερ ευχαριστημένος, μπορώ να πω. Ο στόχος πάλι υψηλές θέσεις της βαθμολογίας, πάλι στοχεύει υψηλά η Περίσταση και πώς θα μπορούσε να κάνει άλλο στην αυτήν την ομάδα που έχει. Ναι, ναι. Ο στόχος είναι να μπούμε στην τετράδα πλέον. Και από εκεί και πέρα ελπίζουμε να είμαστε και λίγο τυχεροί, γιατί όλος αυτός το θέλει και λίγο τύχη. Και βλέπουμε αφού μπούμε στην τετράδα. Έχουμε να δώσουμε μια πληροφορία για το επόμενο φιλικό της ομάδας. Το επόμενο φιλικό είναι το Κύτρος, την Τετάρτη στο Κύτρος, 7 η ώρα. Είναι δυνατός αντίπαλος αυτός που θα πρωταγωνιστήσει, όπως ξέρουμε όλοι, στη Β' κατηγορία και προχωράμε. Ευχαριστώ πολύ.